Θέλω να ξεκινήσω λίγο με την κουβέντα που έγινε στη Βουλή για την διαπλοκή και την διαφθορά και τη συνέχειά της, δηλαδή τ' άκρα της. Θα ήθελα έτσι ένα πολιτικό συμπέρασμα, γιατί παίζει από τα μίντια ότι τελικά δεν βγήκε και τίποτα. Κοιτάξτε, αυτό που βγήκε είναι ότι ο καθένας θέλει να καταλάβει. Έχει σημασία αυτό. Μια συζήτηση ποτέ δεν έχει ένα συμπέρασμα. Ο καθένας προλαμβάνει μια συζήτηση αναλόγως των δικών του πολιτικών προϋποθέσεων. Αν θέλεις να μιλήσουμε αντικειμενικά, επιβεβαιώθηκαν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι η κρίση στην οποία ζούμε σε μεγάλο βαθμό οφείλεται σε ένα κλειστό σύστημα εξουσίας, πέρα το διαπλοκή, πέρα το όπως θέλετε, το οποίο οδήγησε τη χώρα στην καταβάθρωση της οικονομίας, στην συρρήκνωση της δημοκρατίας, στα μνημόνια, ουσιαστικά την οδήγησε εκτός ευρωπαϊκής πραγματικότητας. Αυτό βγαίνει. Και αυτή η πορεία εκτός ευρωπαϊκής πραγματικότητας προφανώς έχει έντονο το στίγμα και των αντιδημοκρατικών μεθοδεύσεων, αλλά και των δυσθεώρητων κοινωνικών ανισοτήτων και προκαταλήψεων. Οι παρεμβάσεις της δικαιοσύνης, όπως αναφέρθηκε ο Πρωθυπουργός στη Βουλή, όπου ανάμεσα σε αυτές είναι, όπως βλέπετε, η σκανδαλώδης εύνη απέναντι σε μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, με τοπολογίες που σβήνανε πρόστιμα φορολογικά, με διευκολύνσεις τραπεζικές για δάνεια σε μεγάλες επιχειρήσεις την ώρα που σφιγγόταν γύρω από το λαιμό των μικρομεσαίων η κρίση, δείχνει ότι είχε πρόσημο κοινωνικό αυτή η πορεία, που θα λέγαμε ότι είναι αντικοινωνικό πρόσημο. Αυτό είναι το πρώτο συμπέρασμα. Ναι. Γιατί βρεθήκαμε εδώ, να η πορεία. Δεύτερον, δεν πρέπει κανεί να παραθοντολογεί μόνο. Είναι μια νέα πραγματικότητα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Και ζήτησε από τον κύριο Μητσοτάκη ο κύριος Τσίπρας να αποκηρύξει αυτή την πορεία, να πάρει αποστάσεις, να συμμετάσχει στη διερεύνηση αυτής της πραγματικότητας, όχι για λόγους, επαναλαμβάνω, σκανδαλοθυρικούς, αλλά για λόγους εξαγωγής ουσιαστικών πολιτικών συμπερασμάτων. Το αρνήθηκε ο κύριος Μητσοτάκης και αρνήθηκε να μιλήσει και για πρόσωπα που συνδέονται πολύ στενά με το κόμμα του και τα οποία είναι πρωταγωνιστές μιας πορείας σκανδάλων το τελευταίο διάστημα. Αυτό σημαίνει ότι η Νέα Δημοκρατία, παρά τα όσα λέει, δεν είναι, και με τη νέα ηγεσία της, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια επιβίωση μιας φαυλότητος του παρελθόντος. Όμως αυτό που προβληματίζει. Και ο τρίτος, είναι ότι το αναμφισβήτητο πλεονέκτημα κεφάλαιο του ΣΥΡΙΖΑ, που είναι η ηθική, η εντυμότητα της παράταξης των αστελεχών, η εντυμότητα η πολιτική σε σχέση με ότι όλο αυτό το διάστημα δεν είχε πάρει μέρος, αντιθέτως κοντραρίστηκε με το σύστημα αυτό το κλειστό της διαχείρισης και συνεπώς δεν έχει ευθύνη για την πορεία της κρίσης. Αυτή η εντυμότητα αναμφισβήτητα υφίσταται, υπάρχει, τη βλέπει ο κόσμος, δεν μπορεί κανένα να την αμφισβητήσει, αλλά είμαστε σε μια φάση, σε ένα μετέχνιο που πρέπει να συμπληρωθεί, να υλοποιηθεί, να αποκτήσει θεσμική υπόσταση με πρωτοβουλίες πολιτικές που αφορούν μια νέα πορεία αναπτυξιακή της χώρας, μια ανασυγκρότηση του κοινωνικού κράτους, μια εμπράγματη κοινωνική ισότητα. Αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Άρα η συζήτηση για τη διαφθορά δεν είναι συζήτηση για το παρελθόν. Όχι, το παρόν. Είναι συζήτηση για ένα νέο θεμέλιο δημοκρατίας για το μέλλον. Βεβαίως, και για το παρόν και για το μέλλον. Βεβαίως. Ναι, έχω δύο ζητήματα, μικρά, αλλά με ενόχλησαν πάρα πολύ. Και δεν μου έχει ξανατύχει αυτό, γιατί τα έχουμε δει όλα στις πολιτικές αντιπαραθέσεις και είμαστε για έμπειροι. Στις δύο τα ξημερώματα, όταν ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι ο τρίτος εκβιαστής είναι συνεργάτης του Πρωθυπουργού. Αθλειώτης. Ναι, εντάξει, όχι. Δεν είπε όνομα και λέει αθλειώτης. Όχι. Εγώ θα επιμείνω λίγο σε αυτό. Επίθεση ψηφισμού είναι αυτή. Σηκώθηκε ο κύριος. Όλοι είμαστε ίδιοι. Ναι, σηκώθηκε ο κύριος. Αυτό είναι επίθεση κράτη δημοκρατίας. Αυτό που μου έκανε εντύπωση και στο ηθικό και στο αισθητικό της πολιτικής αντιπαράθεσης είναι ότι όταν ζήτησε με ευγένεια ο κύριος Τσίπρας να το πάρει πίσω αυτό γιατί δεν ευσταθεί, δεν τον κοιτούσε. Δηλαδή, ούτε είπε τη λέξη δεν το αποσύρω. Δηλαδή δεν επέμεινε πολιτικά ότι έχω στοιχεία και επιμένω σε αυτό που λέει ο κύριε Τσίπρα, ούτε είπε. Ορθώς το επισημαίνεται αυτό, αλλά καταλαβαίνετε ότι ήταν μια προσπάθεια, άτεχνη προσπάθεια, να δημιουργήσει εικόνα συμψηφισμού. Ναι, μεν εγώ είμαι αυτά που λέτε, αλλά και εσείς όμως. Τα ίδια είστε. Είστε τα ίδια. Αυτή η προσπάθεια που δεν έχει τύχει σήμερα στον κόσμο μέσα, καταλαβαίνει ο κόσμος, υπάρχει κριτήριο διάκρισης.
Αυτή η προσπάθεια στην ουσία όμως είναι προσπάθεια που ευνοεί τις δυνάμεις του αντικοινωνισμού και, και τους εχθρούς της δημοκρατίας. Όλοι είναι το ίδιο. Και... δεν είναι όλοι το ίδιο. Ναι. Ούτε και μέσα στην δημοκρατία είναι όλοι το ίδιο, για να είμαι ειλικρινής. Αυτό φάνηκε και από τη συζήτηση στη Βουλή. Και ένα δεύτερο σημείο είναι τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Μιλώ για τον κύριο Σταύρο Θεοδωράκη και την κυρία Γεννηματά. Δεν μίλησαν για την ταμπακέρα. Έπαιξαν στην ίδια ρότα, δυστυχώς. Τα κόμματα αυτά της αντιπολίτευσης, τα δύο που αναφερθήκατε, αυτή τη στιγμή βρίσκονται, θα έλεγε κανένας, σε ένα μετέχνιο ιστορικό. Ο κύριος Θεοδωράκης υπάρχει και δεν υπάρχει, το ξέρετε. Η κυρία Γεννηματά και αυτή δέχεται από το εσωτερικό της μεγάλες πιέσεις για να δορυφοποιηθεί ακόμη πιο στενά προς τη Νέα Δημοκρατία. Αναφέρομαι στις πρωτοβουλίες που λαμβάνονται και τις διαβάζουμε από κορυφαία στα λέξη του κόμματός της. Έχουν, θα έλεγα, μια υπαρξιακή αγωνία. Πρέπει να επιλέξουν σε ποιο μπλοκ εξουσίας, δηλαδή σε ποιο προγραμματικό πλαίσιο θα υπάρχουν ως κόμμα. Βλέπετε στην Ισπανία χθες ότι οι σοσιαλιστές συζητούν με το Ποντέμο στην αριστερά, τους πολίτες, ας πούμε κάτι που είναι σαν κάτι αυτό το κόμμα, σαν το ποτάμι, να φτιάξουν κυβέρνηση. Δεν συζητούν με το Ραχώι. Εδώ αυτό το πρόβλημα με ποιον θα πάνε και ποιον θα αφήσουν δεν το έχουν λύσει. Όταν στην Ευρώπη, επαναλαμβάνω, υπάρχουν επανατοποθετήσεις στον χώρο το σοσιαλδημοκρατικό. Έρχομαι και αυτό δείχνει. Ναι, ναι, ναι. Την κρίση, την υπαρξιακή, έδειξε η παρουσία του χθες στη Βουλή. Κλείνω το κομμάτι αυτό της προχθεσινής κουβέντας, η οποία κρατάει και σήμερα, ακόμα δηλαδή φαίνεται, αντέχει, καθώς ήρθε η Νέα Δημοκρατία να ζητήσει το μία σου και μία μου. Δηλαδή, κάνε εξεταστική για την Τρίτη Συμφωνία, για το Τρίτο Μνημόνιο, όπως λέγεται. Ναι. Εδώ. Η απάντηση είναι απλή. Πρώτον, το Τρίτο Μνημόνιο είναι μια υπόθεση εν εξελίξη, η οποία μάλιστα στην αφετηρία της έχει την ψήφο και της Νέας Δημοκρατίας, όπως τη μάχη το καλοκαίρι. Θα κρυφθεί από το λαό πολιτικά το ζήτημα αυτό. Δεν είναι θέμα διερεύνησης σκανδάλων, δεν είναι θέμα διερεύνησης ανομίας και διαφθοράς. Είναι μια ανοιχτή πολιτική υπόθεση που για πρώτη φορά ο ΣΥΡΙΖΑ στα χρονικά τα πολιτικά δεν υφύρπασε την ψήφο του ελληνικού λαού, αλλά το έθεσε ως διακύβευμα των εκλογών του Σεπτεμβρίου και πήρε μια εντολή. Δεν είναι εντολή για πάντα, είναι εντολή που κρίνεται, βεβαίως. Αλλά πήρε μια εντολή. Αυτή η εντολή θα κρυθεί τελικώς στο τέλος της τετραετίας. Mm-hmm. Αυτό δεν θέλει ο κ. Μητσοτάκης. Ναι. Και δειλά-δειλά, δειλά-δειλά, μίλησε για την ανάγκη να γίνουν εκλογές. Υπάρχει ένα ερώτημα. Καλά, αυτό απάντησε και ο κ. Εδώ, ότι αυτά είναι για να τα λέμε. Υπάρχει ένα ερώτημα που αφορά την πολιτική σοβαρότητα ενός πολιτικού ηγέτη και ενός κόμματος εξουσίας, όπως είναι η Δημοκρατία. Είμαστε μερικές μέρες πριν ολοκληρωθεί η αξιολόγηση. Στην αξιολόγηση αυτή η ελληνική κυβέρνηση ήταν αντιμέτωπη με δυνάμεις πολύ ισχυρές απ' έξω. Και κατόρθωσε, από ό,τι φάνηκε χθες και από την ανακοίνωση του Κοστέλου, να φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Αλλά ακόμα έχουμε τα τελευταία και τις λεπτομέρειες κρύβεται ο διάβολος. Είναι η καταλληλότερη στιγμή επίδειξη μιας τέτοιας κομματικής αντιδικίας εκ μέρους του κ. Μητσοτάκη αυτή? Δηλαδή, ποιον υπηρετεί αυτή η βιασύνη του, σε εισαγωγικά, να ζητήσει εκλογές? Σίγουρα όχι τη χώρα σε μια κρίσιμη στιγμή διαπραγματεύσεων για την αξιολόγηση και για το δημόσιο χρέος. Αυτό το μεγάλο πρόβλημα, ότι δύο πλευρές θα λέγαμε εξυπηρετεί η κίνηση αυτού του κ. Μητσοτάκη, που δεν έχει αντίκρισμα πρακτικό. Το πρώτον, την πίεση της διαπλοκής στο εσωτερικό εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ, ρίξτε τους. Και το δεύτερο, την πίεση επιθετικών κύκλων από το εξωτερικό, από το χώρο των δανειστών, που λέει μην τους αφήνεις χώρο κλάδι. Εντάξει, δεν μπορούσα να αποφύγω τις ερωτήσεις αυτές στον Νίκο Φίλη, τον οποίο τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια και εκτιμώ την οπτική του και το κριτήριό του, αλλά δεν μπορώ να μην έρθω στα θέματα παιδείας όταν μιλώ με τον Υπουργό Παιδείας. Θέλω να ρωτήσω, Υπουργέ, τι γίνεται. Είμαστε σύνδρος, τι Υπουργέ, θέλω να ρωτήσω για την αξιολόγηση. Ναι. Τι ακριβώς σχεδιάζεται και τι ακριβώς θα γίνει? Είναι θέμα που συζητιέται στους κύκλους, στα ανοιχτά σπίτια των εκπαιδευτικών και των οικογενειών, νομίζω, που αγαπούν, θέλουν και πιστεύουν πολύ στη δημόσια εκπαίδευση. Εννοείται αξιολόγηση των εκπαιδευτικών αυτό? Ναι. Μάλιστα. Να σας απαντήσω. Εμείς, όπως ξέρετε, έχουμε έναν διαρθρωμένο διάλογο με τον ΟΣΑ, που αφορά ζητήματα τα οποία έχουμε συμφωνήσει από κοινού ότι είναι σημαντικό να συζητούν αυτή την περίοδο. Όπως είναι ο ενιαίος χώρος τριτοβάθμιας εκπαίδευσης,
το ολοήμερο σχολείο, τα οικονομικά της εκπαίδευσης, η μεγαλύτερη αυτονομία στη λειτουργία των σχολικών μονάδων, η εκπαίδευση των σχολικών στελεχών και των των στελεχών διοίκησης των σχολείων, δηλαδή ζητήματα τα οποία θεωρούνται και εδώ και στην Ευρώπη προτεραιότητες για την αναδιοργάνωση του δημόσιου σχολείου. Έχει σημασία ότι όσα αποδέχτηκε αυτή την πρότασή μας να κουβεντιάσουμε συγκεκριμένα συζητήματα και απεγκλωβίστη από την παλαιότερη μνημονιακή θαρικαίας υποχρέωση να συνεχιστεί η εκτίμηση της έκθεσης του 2011 της κυρίας Διαμαντοπούλου που όσα. Εμείς είπαμε το απλό πράγμα. Δεν μπορεί να υπάρχει καμιά αξιολόγηση του σχολείου, δηλαδή συνέχιση της έκθεσης του ΟΣΑ με γραμμικό τρόπο, διότι η έκθεση του 2011 αφορούσε το σχολείο πριν την κρίση. Mm. Ενώ τώρα έχουμε ήδη συνέπειες μιας κρίσης στο σχολείο. Δεν μπορεί να αξιολογήσει ένα σχολείο το ίδιο όταν έχεις πτώση των δημοσίων δαπανών κατά 35%, όταν έχεις πτώση του ΑΕΠ κατά 25%, όταν έχουν φύγει 32.000 εκπαιδευτικοί χωρίς να έχουν υπάρξει προσλήψεις, όταν. Αυτά τα θεώρησαν λογικά στον ΟΣΑ. Δεν πολύ αρέσει αυτή η προβληματική σε άλλους κύκλους στην Ευρώπη. Εντάξει. Αλλά αυτό κάνουμε. Και δεν προτάσουμε ζητήματα τα οποία τίθεται από την πλευρά τώρα άλλων δυνάμεων. Δεν αποφεύγουμε. Το θέμα της αξιολόγησης δεν αφορά μια αντίληψη τιμωρητική όπως ήταν επί κ. Μητσοτάκη να διώξει το 15% των αξιολογουμένων να κάνει τη ζωή πατίνη στους υπόλοιπους. Το θέμα της αξιολόγησης καταρχάς είναι θέμα πρώτον όχι τιμωρητικό, δεύτερον όχι στενά προσωπικό, αφορά αξιολόγηση σχολικών μονάδων. Τι αν το κάνεις έναν ένα να κυνηγάς τον υπάλληλο όταν δεν υπάρχει ένα πλαίσιο λειτουργίας της μονάδας, της διοικητικής και σχολικής μονάδας. Αυτό είναι το ουσιαστικό θέμα. Mm-hmm. Άρα γνωρίζουν οι εκπαιδευτικοί και δεν υπάρχει καμιά ανησυχία ότι το κλίμα ελευθερίας το οποίο υπάρχει στην εκπαίδευση, έχει έρθει στην εκπαίδευση από πέρσι τον Ιανουάριο, μετά τις εκλογές, τις πρώτες εκλογές, θα συνεχιστεί και θα διευρυνθεί στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης. Κλίμα ελευθερίας και δημοκρατίας στο σχολείο. Γιατί αν το στόχαστρο είναι ο εκπαιδευτικός, καμιά αλλαγή δεν μπορεί να υπάρξει. Με αυτόν τον τρόπο δεν θέλουμε να κανακέψουμε, να σβήσουμε πραγματικά προβλήματα. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν είναι δυνατόν να θεωρούμε ότι για κάθε πρόβλημα της εκπαίδευσης υπεύθυνος είναι ο εκπαιδευτικός. Mm-hmm. Είμαστε σε μια φάση που προχωρούμε και τις συνεννοήσεις με τον ΟΣΑ και τις δικές μας συζητήσεις στο πλαίσιο του Εθνικού Διαλόγου. Στη Βουλή υπήρξε μια σύμπτωση σε ορισμένα ζητήματα και με το. Εγώ την παρακολούθησα αυτή την συζήτηση, ναι, από το κανάλι της Βουλής. Ήταν σε πολλά σημεία υψηλότερο επίπεδο. Παρακολούθησα με πολύ μεγάλη προσοχή την τοποθέτηση της κυρίας Μαριέτας Γιαννάκου. Βεβαίως, ήμασταν εκεί μαζί. Μαζί, δίπλα ήσασταν. Ναι, ναι. Και η εικόνα αυτή είχε ενδιαφέρον. Και βεβαίως και η οπτική, η διαφορετική των πραγμάτων, αλλά η αισθητική της πολιτικής αντιπαράθεσης, Νίκο, ήταν υψηλότερο επίπεδο. Και από την πλευρά του Υπουργείου, από εσάς δηλαδή, και από τη ΣΥΑ, και από την ίδια την κυρία Γιαννάκου. Ήταν σαφής οι βουλευτές που μιλήσαν από τα κόμματα, είχε ενδιαφέρον. Βεβαίως. Δεν κρύβουμε τις διαφορές, βεβαίως, γιατί το θέμα της παιδείας πρέπει να αναζητούμε τους κοινούς τόπους, το κοινό καλό. Είναι κάτι που υπερβαίνει τα κόμματα. Αλλά όμως δεν θέλουμε να σβήσουμε και τις διαφορετικές ιδεολογικές αφετηρίες. Αυτό πρέπει να επιτύχουμε. Παρά τις διαφορετικές ιδεολογικές αφετηρίες, έναν κοινό τόπο μεταρρυθμίσεων και πρωτοβουλίων. Αυτό συζητούμε στη Βουλή αλλά και εκτός Βουλής στην Επιτροπή Διαλόγου. Πότε κλείνει αυτή η διαδικασία που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον? Μέχρι το τέλος του Μαΐου θα έχει τελειώσει. Θα έχει τελειώσει. Κάπου, δηλαδή, η πρώτη φάση τουλάχιστον. Τα πρώτα συμπεράσματα. Γιατί ξέρετε, το θέμα της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης δεν είναι θέμα ούτε μερικών μηνών, ούτε και μόνο ενός-δύο ετών. Έχει μεγαλύτερο ορίζοντα. Είναι ένα έργο μακράς πνοής. Με την έννοια αυτή, είναι αναγκαία και η συνεννόηση ανάμεσα σε δυνάμεις πολιτικές και κοινωνικές πολύ ευρύτερες. Αυτό επιδιώκουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Θα ήθελα πριν τελειώσουμε, και μου δίνεις την ευκαιρία. Βεβαίως. Να αναφερθώ σε ένα θέμα. Χθες είδα σε ορισμένα blogs μια φωτογραφία από τη Βουλή, την προχθεσινή συνεδρίαση, όπου με εμφάνιζε να έχω κλειστά τα μάτια λέγοντας «Κοιμάται ο φίλος στη Βουλή». Θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση, μια δημοσιοποίηση. Είναι η αλήθεια, με κάποια δυσκολία, αλλά αναγκάζομαι. Γνωρίζουν πάρα πολλοί φίλοι, δεν το γνωρίζει κοινή γνώμη και δεν οφείλει να το γνωρίζει κοινή γνώμη, αλλήμωνο, ότι έχω ένα πρόβλημα υγείας. Λέγεται η πνική άπνοια.
ότι κοιμάμαι με μηχανική υποστήριξη. Και ότι υπάρχουν στιγμές, κάποιες στιγμές, όχι πάντα, όπου βαραίνουν, δεν κοιμάμαι, απλώς κλείνω τα μάτια. Είναι λυπηρό ένα πρόβλημα υγείας να αποτελεί αντικείμενο τρολαρίσματος. Εγώ δέχομαι να γίνομαι πολιτικός στόχος για τις απολυτικές μου απόψεις. Και γίνομαι. Από πολλές πλευρές. Ακόμα και ένα μήνυμα που έβγαλα για την 25η Μαρτίου, μήνυμα ενότητας και έξαρσης της αξίας του, του εκπαιδευτικού και της παιδείας στη διαμόρφωση της εθνικής και κοινωνικής συνείδησης, αποτέλεσε αντικείμενο επίθεσης από ακραίους κύκλους, κυρίως εκκλησιαστικούς, αλλά και από τη Νέα Δημοκρατία, κύκλους ξενοφοβικούς και της νεοεθνικοφροσύνης. Τα δέχομαι αυτά. Είναι στο πολιτικό παιχνίδι. Και στο κάτω-κάτω αριστερός είμαι να συγκρουστούμε για ιδεολογικά και πολιτικά ζητήματα. Αλλά ένα ζήτημα υγείας να δημιουργείται, να παίρνει το χαρακτήρα μιας προσωπικής επίθεσης, είναι λίγο προκλητικό. Αναγκάζομαι να το πω δημόσια. Το έχω ξαναπεί. Δεν θα ήθελα να συνεχιστεί περαιτέρω η συζήτηση αυτή. Εντάξει, στο κόκκινο μιλάω και το λέω. Είναι λυπηρό πάντως. Είναι λυπηρό πραγματικά. Νίκο, σε αγαπάμε πάρα πολύ. Και δείχνει και την αδυναμία πολιτικών επιχειρημάτων των αντιπάλων. Σε αγαπάμε πάρα πολύ. Κράτα καλά. Από όλους εμάς, πολλά φιλιά. Γεια σας. Σε εμάς, πολλά φιλιά. Γεια σας. Σε εμάς,